Γεια σας, είμαι ο Ηλίας Νικολαίδης, διευθυντής περιεχομένου στον ανεξάρτητο μη κερδοσκοπικό οργανισμό Διανέωσης. Ακούτε ένα ακόμη επεισόδιο της σειράς podcast Debrief. Είναι μια σειρά τακτικών, σύντομων podcast, όπου ελπίζουμε ότι πάντα θα βρίσκετε και θα κρατάτε κάτι χρήσιμο από όσα λέμε. Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για την ψηφιακή ενημέρωση, την παραπληροφόρηση και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ο τρόπος που καταναλώνουμε την ενημέρωση δεν μοιάζει με τον τρόπο που καταναλώνουμε ένα κάθε άλλο προϊόν. Συχνά είναι το φίλτρο μέσα από το οποίο περνάνε τα γεγονότα που συμβαίνουν γύρω μας. Η ενημέρωση βέβαια είχε πάντα σχέση με τις τεχνολογικές εξελίξεις, από τα έντυπα στο ραδιόφωνο και στην τηλεόραση. Όμως στις τελευταίες δεκαετίες η είσοδος των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, που ελέγχονται από μεγάλες πλατφόρμες, έχει αλλάξει πολύ τη συζήτηση για τα όρια της ελευθερίας και του ελέγχου, για το τι είναι αλήθεια και τι όχι, για το πώς μπορεί να επηρεάζει την οικονομία, την πολιτική, την κοινωνία, το πώς είναι προγραμματισμένος ένας αλγόριθμος. Παρότι δεν είναι πια μια νέα συζήτηση, η δεύτερη εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ στην Προεδρία των Ηνωμένων Πολιτειών και η συνεργασία του με τον Elon Musk της πλατφόρμας X, μετά ακολούθησε και ανακοίνωση του Mark Zuckerberg, προσωπικά μάλιστα και όχι της Meta, της εταιρείας του, ότι πάβει το πρόγραμμα fact-checking στο Facebook, όλα αυτά δείχνουν ότι το θέμα λίγο αλλάζει πίστα πια. Τι σημαίνουν όμως όλα αυτά? Θα τα συζητήσουμε με τον Αντώνη Καλογερόπουλο, ο οποίος μπορεί να μας λύσει κάποιες απορίες, καθώς είναι αναπληρωτής καθηγητής επικοινωνίας στο Ελεύθερο Πανεπιστήμιο των Βρυξελών και ερευνητικός συνεργάτης του Ινστιτούτου Reuters για τη μελέτη της δημοσιογραφίας στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης. Καλησπέρα κύριε Καλογερόπουλε. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να αρχίσουμε από τα απλά. Ακούσαμε την ανακοίνωση του Mark Zuckerberg ότι κόβει το fact-checking. Τι είναι το fact-checking? Το fact-checking είναι η επαλήθευση πληροφοριών όπως γίνεται με κάποιους συγκεκριμένους κανόνες που έχουν θεσμοθετηθεί από ένα διεθνές δίκτυο fact-checkers ανά τον κόσμο. Το fact-checking έχει ξεκινήσει εδώ και δεκαετίες. Ξεκίνησε στη ΣΥΠΑ, στις αρχές δεκαετίες του 20ου αιώνα, ως μέρος μεγάλων μέσων ενημέρωσης. Νομίζω η πρώτη αγγελία για fact-checker σε μέσο ενημέρωσης βγήκε στο περιοδικό Time πριν περίπου 100 χρόνια. Και τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης στη ΣΥΠΑ αλλά και σε μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες έχουν fact-checkers οι οποίοι προσπαθούν να ελέγξουν την ακρίβεια της πληροφορίας και που διακινείται τώρα πια στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και από πολιτικούς και από άλλα μέσα ενημέρωσης, αλλά και τις πληροφορίες που παράγουν οι ίδιοι, που πριν δημοσιεύσουν οι ίδιοι δημοσιογράφοι, προσπαθούν να τις διασταυρώσουν προτού βγει στον αέρα μια είδηση. Και γιατί είναι τόσο σημαντικό? Γιατί το κατάρρισε το Facebook και το συζητάμε τώρα εμείς? Να αρχίσουμε από το γιατί ξεκίνησε τη συνεργασία το Facebook με το fact-checking, με τους fact-checkers. Ξεκίνησε αυτό το 2016, λίγο μετά το Brexit και την πρώτη νίκη του Donald Trump στις προεδρικές εκλογές τότε των ΗΠΑ. Ο Mark Zuckerberg βρέθηκε υπόλογος και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή αλλά και στο Κογκρέσο για διακίνηση κακόβουλης παραπληροφόρησης στην πλατφόρμα του Facebook και προώθησή της από τους αλγορίθμους. Κακόβουλη παραπληροφόρηση η οποία συνήθως ερχόταν από τη Ρωσία και είχε στόχο να αποσταθεροποιήσει, ας πούμε, διάφορες χώρες. Έτσι, σε μια προσπάθεια να κατευνάσει λίγο τα πνεύματα τότε, ο Mark Zuckerberg ξεκίνησε μια συνεργασία με fact-checkers στη ΣΥΠΑ και μετά σε όλο τον κόσμο, προσπαθώντας και να τους χρηματοδοτήσει αλλά και να βοηθήσει και την πλατφόρμα του μέσα από αυτές τις επαληθεύσεις. Έτσι λοιπόν, όταν βρισκόταν κάποια είδηση, κάποια πληροφορία, κάποια ανάρτηση ότι έχει ανακριβείς πληροφορίες, ψευδείς ειδήσεις, θεωρίες συνωμοσίας οι οποίες δεν έχουν επαληθευθεί από τους fact-checkers, ο αλγόριθμος του Facebook αποειεραρχούσε αυτές τις αναρτήσεις ή έβαζε και ένα flag που έλεγε ότι αυτή η ανάρτηση δεν έχει επαληθευτεί από τους fact-checkers, ας πούμε, του Associated Press, το οποίο ήταν, για παράδειγμα, ένα από τα πρακτορεία που συνεργαζόταν το Facebook μαζί τους. Τώρα λοιπόν ο Ντόναλντ Τραμπ, η επανεκλογή του άλλαξε τελείως τα πράγματα, γιατί ο Ντόναλντ Τραμπ είχε απειλήσει τον Μαρκ Ζάκεμπεργκ μετά την διαγραφή του από την πλατφόρμα του 2021, τον Ιανουάριο, ότι αν ξαναέρθει στα πράγματα ο Μαρκ Ζάκεμπεργκ θα μπει στη φυλακή, ότι είναι εχθρός του λαού και ο Μαρκ Ζάκεμπεργκ έχει σε μια προσπάθεια να κατευνάσει τώρα τον Τραμπ, αλλάζει τη στρατηγική αυτή και δηλώνει μάλιστα ότι και οι fact-checkers στη ΣΥΠΑ με τους οποίους συνεργαζόταν ήταν αρκετά μονόπλευροι και κάνανε συχνά επαλήθευση πληροφοριών από ρεπουμπλικανούς αντί για δημοκρατικούς πολιτικούς. Το οποίο βέβαια έχει μια δόση αλήθειας, γιατί είδαμε πρόσφατα σε μια δημοσίευση στο περιοδικό Nature πως όντως οι fact-checkers σε πολλά μέσα κοινωνικής δικτύωσης ήταν πιο πιθανό
να δηλώσουν πως οι πληροφορίες ή αναρτήσεις ρεπουμπλικανών υποψηφίων ή υποστηρικτών ήταν παραπληροφορημένες σε σχέση με τους δημοκρατικούς. Αλλά όπως λένε και οι ίδιοι ερευνητές, αυτό αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα. Δηλαδή, υπήρχε πολύ μεγαλύτερη παραγωγή παραπληροφόρησης από αυτή την πολιτική πλευρά στη ΣΥΠΑ παρά από δημοκρατικούς. Είναι ένα ενδιαφέρον τοπίο, με την έννοια ότι είναι πολύ πολιτικοποιημένο, έτσι, λίγο πολιτικό, διχασμένο, και θέλω λίγο να το σκεφτούμε και σε σύγκριση με παλιότερα, πριν 10-15 χρόνια, στην εποχή της αθωότητας, όταν βλέπαμε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έτσι ως μέσα απελευθέρωσης πληροφορίας, εκδημοκρατισμού, για το ρόλο που είχαν παίξει σε διάφορες εξεγέρσεις, κυρίως στη Μέση Ανατολή. Και τώρα, εδώ και πολύ καιρό πια, η συζήτηση γυρίζει πολύ γύρω από αυτά τα ζητήματα, γύρω από την τοξικότητα. Τώρα αυτά που ζούμε τους τελευταίους μήνες έχουν αλλάξει και επίπεδο. Τι πήγε λάθος, πότε έγινε η αλλαγή αυτή? Είπατε προηγουμένως για το 2016, για το Brexit και την εκλογή Τραμπ, την πρώτη. Κάποιοι συναδελφοί μου θα λέγανε ότι ποτέ δεν υπήρξε, μέσα κοινωνικής δικτύωσης ποτέ δεν ήταν απελευθερωτής πληροφοριών ή πραγματικός εκδημοκρατισμός πληροφορίας. Εγώ δεν θα συμφωνούσα με αυτή την άποψη. Έχουμε δει πολλές περιπτώσεις, ακόμα και πρόσφατα με το Me Too, που τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης βοήθησαν ώστε να υπάρξει ένα πολιτικό κοινωνικό κίνημα, γυναίκες, ας πούμε, οι θύματα σεξουαλικής κακοποίησης να ενδυναμωθούν. Πράγμα το οποίο δεν θα βλέπαμε απαραίτητα να γίνεται σε χώρες ειδικά όπως στην Ελλάδα, αν περιμέναμε τα μέσα ενημέρωσης, την πολιτική ελίτ να ασχοληθεί με αυτά τα θέματα. Απ' την άλλη, όντως το κλίμα έχει αλλάξει. Η εξαγορά, για παράδειγμα, του Twitter από τον Elon Musk έχει κάνει το κλίμα πιο δυστοπικό στα μέσα ενημέρωσης, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, συγγνώμη. Αλλά έχει αλλάξει και το περιεχόμενο σε αυτές τις πλατφόρμες αρκετά. Για παράδειγμα, ο κόσμος, η πλειονότητα του κόσμου των χρηστών αυτών των μέσων κοινωνικής δικτύωσης έχουν σταματήσει να γράφουν σχόλια για την πολιτική. Αυτό το βλέπουμε σε μακροσκοπικές έρευνες, χρόνο με το χρόνο. Όλο και λιγότεροι μας λένε ότι αναρτούμε, κάνουμε αναρτήσεις σχετικά με ειδήσεις, με πολιτική, σχολιάζουμε την πολιτική σε ένα δημόσιο χώρο όπως το Facebook, για παράδειγμα, μπροστά σε συναδέλφους μας, πρώην συμμαθητές μας, την ευρύτερη οικογένειά μας. Θέλουμε να κάνουμε αυτές τις συζητήσεις σε πιο ιδιωτικό κύκλο. Όμως δεν έχουν σταματήσει κάποιοι να σχολιάζουν τις ειδήσεις αυτές. Είναι ίσως βέβαια ότι θα κάνανε και στη φυσική ζωή πιο πολύ, έτσι. Ακριβώς. Αυτοί όμως που συνεχίζουν να σχολιάζουν συνέχεια την επικαιρότητα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, βλέπουμε σε έρευνες ότι είναι πολιτικά πολύ πολλωμένοι. Οι υπόλοιποι όμως, όντας ακόμα χρήστες αυτών των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, διαβάζουμε αυτές τις αναρτήσεις και έχουμε μια διαστευλωμένη εικόνα αυτών που διαβάζουμε. Δηλαδή, πολλοί από εμάς, αλλά και αρκετοί δημοσιογράφοι, θεωρούμε ότι διαβάζοντας τις αντιδράσεις των χρηστών των social media για κάτι που έγινε στην επικαιρότητα, κάνουμε και μια μίνι δημοσκόπηση, να δούμε τι πιστεύει ο κόσμος για αυτό που έγινε. Και συχνά βλέπουμε, για παράδειγμα, ότι και οι δημοσιογράφοι λένε τι είπε το Twitter για αυτή την είδηση, τι είπε για αυτή την εξέλιξη. Κάτι το οποίο είναι τελείως διαστευλωμένη εικόνα της πραγματικότητας, άμα δούμε τις έρευνες και ποιοι είναι αυτοί που όντως σχολιάζουν την επικαιρότητα. Απ' την άλλη, βέβαια, δεν έχει να κάνει μόνο με τους χρήστες, αλλά έχει να κάνει και με τους αλγορίθμους. Δηλαδή, βλέπουμε ότι σε πολλές πλατφόρμες, ειδικά όπως το YouTube ή το X, το πολιτικό περιεχόμενο, το ακραίο περιεχόμενο, συστήνεται πολύ συχνά στους χρήστες για παρακολούθηση, για κατανάλωση. Λίγο φυσιολογικό δεν είναι βέβαια αυτό, με την έννοια ότι ένα πολύ ακραίο περιεχόμενο μπορεί να σε κρατήσει και περισσότερη ώρα, φαντάζομαι, ως πελάτη αυτής της πλατφόρμας. Σωστά, είναι μέρος του επιχειρηματικού μοντέλου το μέσο κοινωνικής δικτύωσης, τα οποία θέλουν όλο και περισσότερο engagement και είδαν ότι αυτό το περιεχόμενο μπορεί να φέρει όλο και μεγαλύτερο engagement σε αυτές τις πλατφόρμες. Ωστόσο, το είπατε και πριν, αλλά είναι η παραπληροφόρηση τόσο καινούριο φαινόμενο και σίγουρα οι αντιδράσεις, τουλάχιστον οι πιο έτσι, αυτές που ακούγονται περισσότερο, είναι σε σχέση με την πολιτική παραπληροφόρηση. Πιθανόν να υπάρχει και άλλο είδους παραπληροφόρηση, επιχειρηματική, οικονομική, κοινωνική. Για τα εμβόλια, για παράδειγμα. Ναι, φυσικά. Αλλά είναι τόσο καινούριο πράγμα, δεν είναι κάτι που υπήρχε και παλιότερα, η προπαγάνδα, η παραπληροφόρηση, το να κερδίσεις, ας πούμε, τις εντυπώσεις. Γιατί ασχολούμαστε τόσο πολύ περισσότερο τώρα? Φυσικά και υπήρχε πάντα. Όσοι θυμόμαστε την Ελλάδα πριν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, για παράδειγμα, θυμόμαστε ψευδείς ειδήσεις, θεωρίες συνωμοσίας, παραπληροφόρηση από στόμα σε στόμα, αλλά και από πολιτικές ελίτ, από να διαβάζουμε στις εφημερίδες. Όμως αυτό που ίσως έχει αλλάξει είναι ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορεί να δώσουν ένα μεγάφωνο σε κάποιους ανθρώπους που παράγουν παραπληροφόρηση ή τους βοηθήσανε και τους ανθρώπους που είτε άθελά τους πιστεύουν σε κάποια θεωρία συνωμοσίας ή είναι μέρος μιας κακόβουλης στρατηγικής παραπληροφόρησης
να οργανωθούν καλύτερα και να διασπείρουν αυτή την παραπληροφόρηση. Όμως δεν νομίζω ότι τα social media είναι ο βασικός λόγος για το οποίο βλέπουμε αυξημένα ποσοστά παραπληροφόρηση στο κοινό, είτε αυξημένη πίστη σε θεωρίες συνωμοσίας τώρα. Στη Δύση, για παράδειγμα, βλέπουμε χρόνο με το χρόνο χαμηλότερη εμπιστοσύνη σε πολιτικούς, κοινωνικούς θεσμούς και μια αυξανόμενη δυσαρέσκεια για τη ζωή συνολικότερα. Και αυτό αποτελεί ένα πολύ γόνιμο έδαφος για την παραπληροφόρηση, την οποία βρίσκουμε είτε μέσω social media, αλλά είτε και ακόμα με διαπροσωπική επικοινωνία με τον κύκλο μας. Και θα σας πω ένα παράδειγμα. Κάνουμε δημοσκοπήσεις σε πολλές χώρες, στην Ελλάδα, στην Βραζιλία, στη Βρετανία, με συναδέλφους κάθε χρόνο για να μετρήσουμε την διασπορά της παραπληροφόρησης. Οπότε, σε αυτές τις δημοσκοπήσεις ρωτάμε το κοινό κατά πόσο έχει δει ψευδείς ειδήσεις που έχουν διακινηθεί στα μέσα ενημέρωσης ή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αυτών των χωρών. Και τους ρωτάμε λοιπόν, έχετε δει αυτή την πληροφορία, πιστεύετε ότι αυτό ισχύει? Και μετά βάζουμε και κάποιες ερωτήσεις, κάποιες έξτρα θεωρίες συνωμοσίας, τις οποίες δεν τις έχουμε δει πουθενά, τις σκεφτόμαστε εμείς. Δηλαδή, είναι κάποιες ψευδείς ειδήσεις, αν μου επιτρέπετε. Δηλαδή, λέμε, ο τάδε πολιτικός βρέθηκε σε ένα κύκλωμα παράνομων πράξεων, για παράδειγμα. Έχετε ακούσει αυτή την είδηση, πιστεύετε ότι ισχύει? Και μια πάρα πολύ ικανή μειοψηφία, μεγάλο ποσοστό, ειδικά στην Ελλάδα, μας λέει ότι ναι, το έχω ακούσει αυτή την είδηση και πιστεύω. Πόσο περίπου είναι αυτή? Εξαρτάται και ποια είναι ακριβώς η ερώτηση. Αλλά είδαμε, ας πούμε, ότι κάναμε μια ερώτηση για έναν Έλληνα πολιτικό και ένα 30% μας είπε ναι, το έχω ακούσει και πιστεύω ότι ισχύει ότι είναι μέρος ενός, ας πούμε, κυκλώματος παράνομων πράξεων. Και μάλιστα μπήκα και στον κόπο να ψάξω αν όντως έχει διακινηθεί με την πληροφορία εκ των υστέρων και δεν το βρήκα πουθενά. Έτσι λοιπόν, υπάρχει μεγάλη ζήτηση για παραπληροφόρηση από το κοινό. Δεν υπάρχει μόνο απλά προσφορά. Και αυτή η ζήτηση δεν έχει να κάνει τόσο με τη μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά με πιο δομικούς λόγους που έχει να κάνουν με την κοινωνία, την έλλειψη εμπιστοσύνης και την αποτυχία των ελίτ σε πολλές περιπτώσεις. Έχουμε πλέον εμπεδώσει βέβαια ότι ένας από τους τρόπους που έχουν, ή το είπατε και εσείς πριν, το engagement των πλατφόρμων είναι να συντηρούν την πόλωση. Οπότε, ακόμα και αν δεν έχουν κακή πρόθεση, δηλαδή δεν μιλάμε, ας πούμε, για τον Μάσκ που λέει ότι θέλει να παρέμβει, ας πούμε, σε εκλογές, ας πούμε, και παρενεί ψηφοφόρους να προτιμήσουν τον τάδε υποψήφιο. Φαίνεται ότι ο ίδιος ο τρόπος λειτουργίας τους οθεί με κάποιον τρόπο να συντηρούν την πόλωση. Πόσο νόημα έχει να τους ζητάει κάποιος να αυτορυθμιστούν με fact-checkers, με οποιοδήποτε μέτρο τέτοιου είδους? Μήπως απλώς έχουν γιγαντωθεί υπερβολικά? Δεν νομίζω ότι υπάρχει νόημα να τους ζητάμε να αυτορυθμιστούν. Οι μεγάλες χώρες, όπως η ΕΠΑ ή η Ευρωπαϊκή Ένωση, μπορούν να τους ρυθμίσουν. Έχουν τη δύναμη να το κάνουν και η Ευρωπαϊκή Ένωση, για παράδειγμα, έχει κάνει κάποιες κινήσεις να περιορίσει την παραπληροφόρηση, όπως έγινε και... Θα δούμε ότι το Facebook, για παράδειγμα, δεν σταμάτησε τους fact-checkers και συνεργασία στην Ευρώπη. Το σταμάτησε μόνο για τη ΣΥΠΑ. Το οποίο είναι σημαντικό γιατί δείχνει ότι οι πλατφόρμες ακούνε τις μεγάλες δυνάμεις όπως τον Τραμπ ή την Ευρωπαϊκή Ένωση όταν έχουν τη δυνατότητα να τους ρυθμίσουν. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πάρει νομοθετικές πρωτοβουλίες να αυξήσει τον πλουραλισμό στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να μειώσει την παραπληροφόρηση, να βάλει κάποιους αυστηρούς κανόνες σχετικά με τη ρητορική μίσους. Δεν έχει κάνει κάτι ακόμα για την προώθηση ακραίου περιεχομένου στους αλγορίθμους, γιατί αυτό είναι πολύ δύσκολο να γίνει, δεδομένου ότι είναι πολύ σημαντική για το ίδιο το επιχειρηματικό μοντέλο των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Και επίσης δεν έχουμε ακόμα εμπειρικά δεδομένα να δούμε αν αυτές οι νομοθετικές πρωτοβουλίες αποδίδουν. Ξέρουμε ότι το fact-checking λειτουργεί ως ένα βαθμό, μειώνει τη διασπορά της παραπληροφόρησης. Ακόμα βλέπουμε σε έρευνες, πειράματα που έχουν γίνει, για παράδειγμα, ότι είχαν γίνει πειράματα με ακροδεξιά παραπληροφόρηση, η οποία είναι και πιο συνηθισμένη δυστυχώς, ότι ακόμα και το κοινό που έχει ακροδεξιές απόψεις ήταν πιο λιγότερο πιθανό να πιστέψει πληροφορίες που διακινούνται στην πλατφόρμα όταν βλέπαν ένα flag ότι αυτή η πληροφορία δεν έχει επιβεβαιωθεί από το Associated Press, για παράδειγμα. Αλλά σίγουρα δεν είναι αρκετό αυτό. Βλέπαμε μια στατιστικά σημαντική μείωση, αλλά παρόλα αυτά βλέπαμε και τα τελευταία χρόνια που λειτουργούσε αυτή η συνεργασία του Facebook με τους fact-checkers ότι βλέπαμε πολλή παραπληροφόρηση, ας πούμε, και στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες να διακινείται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τώρα, για τις άλλες πρωτοβουλίες σχετικά με τον πλουραλισμό ή την ρητορική μίσους, θα δούμε τα επόμενα χρόνια με εμπειρικές έρευνες αν στην Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να μειωθούν αυτές οι απειλές για τη δημοκρατία μετά από αυτές τις πρωτοβουλίες που πήρε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο μονοπωλιακός τους, ο λιγοπωλιακός τους χαρακτήρας, πόσο είναι πρόβλημα σε όλα αυτά? Γιατί οι μεγαλύτερες πρωτοβουλίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν να κάνουν κυρίως με θέματα ανταγωνισμού.
Αυτές βέβαια οι πρωτοβουλίες δεν είχαν να κάνουν μόνο με θέματα αγωνισμού, είχαν να κάνουν και με το περιεχόμενο. Και μάλιστα υπήρξε και μια κίνηση ότι απαγορεύεται να υπάρχει offline, δηλαδή να υπάρχει στα κανάλια, να τυπώνει τις εφημερίδες, πρέπει να ισχύει το ίδιο και για το διαδίκτυο. Αυτό ήταν η βασική αρχή πίσω από τις τελευταίες νομοθετικές πρωτοβουλίες και δεν είχε να κάνει τόσο με το θέμα ανταγωνισμού. Ως προς το θέμα του ανταγωνισμού δεν είμαι μεν ειδικός, αλλά αυτό που παρατηρώ από τις έρευνες κοινού που διεξάγουμε είναι ότι το τοπίο των μέσων κοινωνικής δικτύωσης έχει κατακαιρματιστεί, δεν είναι το ίδιο με παλαιότερα. Ας πούμε, βλέπαμε στην Ελλάδα πριν 10 χρόνια ότι το Facebook ήταν πραγματικά ο βασιλιάς. 75% των χρηστών του δικτύου στην Ελλάδα μας έλεγε ότι χρησιμοποιούσε το Facebook και πολύ μικρό ποσοστό χρησιμοποιούσαν άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τώρα βλέπουμε ότι υπάρχουν και άλλα και από άλλες εταιρείες, απλά όχι μόνο άλλες πλατφόρμες της Meta. Είπαμε για τις πλατφόρμες που κάπως ευνοούν την τοξικότητα και την πόλωση, είπαμε και για την έλλειψη εμπιστοσύνης, η οποία σίγουρα φτιάχνει έτσι ένα έφορο έδαφος, αλλά το ίδιο το κοινό, πού αρχίζει η ευθύνη του, δηλαδή πόσο άγεται και φέρεται από το πώς παίζουν μαζί του οι αλγόριθμοι με τις μεροληψίες του, με τις ήδη εδρεωμένες ιδέες του, και πού αρχίζει η ευθύνη του να πληρώσεις μια συνδρομή, του να αναζητήσεις αξιόπιστες πηγές, και η ευθύνη είναι αυτή η ίδια για όλους, δηλαδή έχουμε όλοι ίση πρόσβαση στην ενημέρωση. Φυσικά υπάρχουν ευθύνες και στο κοινό, αλλά και στις ελίτ κάθε χώρα, στις μηντιακές ελίτ, πολιτικές ελίτ που δημιούργησαν αυτό το έφορο έδαφος για να βλέπουμε φαινόμενα τώρα όπως η παραπληροφόρηση. Όμως είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπατε στο τέλος για την ίση πρόσβαση στην ενημέρωση. Συζητάμε συχνά για την παραπληροφόρηση και την πόλωση, αλλά νομίζω ότι υπάρχει και ένα τρίτο πρόβλημα σε αυτό το ψηφιακό περιβάλλον ενημέρωση αυτή τη στιγμή, το οποίο είναι η ανισότητα στην ενημέρωση. Υπάρχει όλο και μεγαλύτερη αυξανόμενες ανισότητες στην ενημέρωση, και αυτό το πρόβλημα είναι αμφίπλευρο. Από τη μία βλέπουμε ένα κομμάτι του κοινού που παίρνει μια συνειδητή, εκούσια απόφαση να μην ενημερώνεται συχνά. Μας λέει σε έρευνες ότι δεν μπορώ άλλο να αντέξω αυτή την αρνητικότητα της επικαιρότητας, τη φύση της επικαιρότητας ή της κάλυψης της επικαιρότητας από τα μέσα ενημέρωσης, τα οποία κυρίως δεν τα εμπιστεύομαι, λέει, είναι κομμάτι του, αλλά και αυτόν τον καταιγισμό της 24ωρης σύνδεσης και πληροφορίας. Υπάρχει όμως και ένα άλλο κομμάτι του κοινού που ακούσια μένει εκτός και δεν ενημερώνεται καθόλου, και το βλέπουμε σε αυτές τις έρευνες που βλέπουμε πολύ χαμηλά επίπεδα ενημέρωση του κοινού, από κοινό που δεν ενδιαφέρεται για τις εξελίξεις. Δεν ξέρουν ποια είναι τα θέματα που συζητάνε στη Βουλή τις τελευταίες εβδομάδες, τα μέσα ενημέρωσης, δεν ξέρουν τα ονόματα των υπουργών, δεν ξέρουν ποιες κάνουν οι εξελίξεις, πότε έχουμε εκλογές, και αυτά τα ποσοστά μεγαλώνουν σε πάρα πολλές χώρες της Δύσης. Τώρα θα μου πει κάποιος ότι ναι, και τη δεκαετία του 90, για παράδειγμα, υπήρχε ένα κοινό που δεν ενδιαφερόταν για τις ειδήσεις και τότε δεν αγόραζαν εφημερίδες, για παράδειγμα. Αλλά δεν είναι το ίδιο. Το πρόβλημα έχει μεγαλώσει αυτή τη στιγμή. Για παράδειγμα, αυτό το κοινό που δεν ενδιαφερόταν τότε για την πολιτική και την ενημέρωση, έβλεπε ίσως και κατά τύχη ειδήσεις στην τηλεόραση, τις άκουγε στο ραδιόφωνο, καθώς άκουγε μουσική στο ραδιόφωνο ή καθώς περίμενε ένα τηλεοπτικό πρόγραμμα να ξεκινήσει στην τηλεόραση. Όμως τώρα, σε ένα ψηφιακό περιβάλλον με τόσες επιλογές για κατανάλωση, για ψυχαγωγία και για ενημέρωση, αυτό το κοινό πια δεν καταναλώνει τηλεόραση με τον παραδοσιακό τρόπο, αλλά βλέπει εκπομπές στο Netflix, ακούει μουσική μέσα του Spotify και όχι ραδιοφώνου, πλατφόρμες οι οποίες δεν έχουν σχεδόν καθόλου ειδήσεις και ενημέρωση. Και περνάει και αρκετό χρόνο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τα οποία έχουν φτιάξει ένα προφίλ για κάθε χρήστη, και αν κρίνουν ότι ο τάδε χρήστης δεν ενδιαφέρεται για τις ειδήσεις, δεν θα του δείξουν καθόλου ειδήσεις. Θα βλέπει αναρτήσεις σχετικά με τα ενδιαφέροντά του, με αυτοκίνητα, αθλητισμό, άλλα πράγματα, και όχι ειδήσεις καθόλου. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι για ανθρώπους που ενδιαφέρονται για την επικαιρότητα, αυτό το ψηφιακό περιβάλλον μπορεί να τους δώσει όλο και μεγαλύτερες ευκαιρίες για να ενημερωθούν. Τώρα μπορούμε να διαβάσουμε ειδήσεις από τα καλύτερα ειδησιογραφικά μέσα ανά πάσα στιγμή, ενώ παλιά δεν μπορούσαμε, αλλά ένα κομμάτι του κοινού είναι τελείως εκτός της συζήτησης, εκτός των κοινών. Και αυτό φυσικά ο διαχωρισμός έχει και ταξικά χαρακτηριστικά. Το βλέπουμε και αυτό στις έρευνες, ότι αυτοί που είναι πιο οι πλούσιοι εντός εισαγωγικών σε πληροφορίες τείνουν να είναι και αυτοί που είναι και πιο ευνοημένοι κοινωνικά και μεγαλύτερο μορφωτικό και οικονομικό επίπεδο, και οι φτωχοί εντός εισαγωγικών σε ενημέρωση τείνουν να είναι και αυτοί οι άνθρωποι που έχουν και τις λιγότερες ευκαιρίες, χαμηλότερο μισθό, χαμηλότερο μορφωτικό επίπεδο.
Να έρθουμε λίγο στην Ελλάδα. Γράφεται και δημοσιεύουμε και στη Διανέωσης κάθε χρόνο ένα report που προέρχεται από την μεγάλη έρευνα του Ινστιτούτου Reuters στην Οξφόρδη. Γράφεται το κεφάλαιο για την Ελλάδα σταθερά εδώ και αρκετό καιρό. Τώρα μάλιστα και η Ελλάδα θα κλείσει 10 χρόνια που συμμετέχει σε αυτή την έρευνα. Αν δεν κάνω και εγώ κάποιο λάθος, τα δύο βασικά συμπεράσματα που είναι κάπως διαχρονικά είναι η χαμηλή εμπιστοσύνη στις ψηφιακές ειδήσεις και η κάπως αυξημένη χρήση των κοινωνικών δικτύων για ενημέρωση. Ναι. Ποια είναι η αντανάκλαση όλου αυτού του προβλήματος στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα όλες αυτές οι δυναμικές τις οποίες συζητάμε είναι και χειρότερες από ό,τι είναι σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, τις έχουμε σε χειρότερο βαθμό, αλλά και έχουν ξεκινήσει και πολύ νωρίτερα. Όταν ξεκίνησε η μεγάλη οικονομική, κοινωνική, πολιτική κρίση του 2009 στην Ελλάδα, συνέπεσε και με την άνοδο των ευρυζωνικών συνδέσεων σε πολύ μεγάλα κομμάτια του ελληνικού πληθυσμού. Έτσι λοιπόν ο κόσμος, την ώρα που κατέρεε η εμπιστοσύνη του κόσμου σε μέσα ενημέρωση, η οποία ήδη ήταν σε χαμηλά επίπεδα, αλλά είδαμε ότι κατέρευσε μετά την οικονομική κρίση του 2009 στα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης, κατέφυγε σε εναλλακτικές πηγές ενημέρωσης, οι οποίες δεν ήταν όλες αξιόπιστες. Ήταν και blogs αφιβόλου αξιοπιστίας, ήταν και αναρτήσεις του κόσμου απλών ανθρώπων στο Facebook. Αυτό το βλέπουμε δηλαδή και σε ποσοτικές και σε ποιοτικές έρευνες. Μας λέει ο κόσμος ότι χρησιμοποιώ τα σχόλια κάτω από ειδήσεις αναρτημένα στο Facebook σε άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, σαν ένα είδος fact-checking. Εκεί θα μάθω την αλήθεια, η οποία μου κρύβεται από τα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης. Έτσι λοιπόν, αυτά που βλέπουμε τώρα και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, τα έχουμε δει εδώ και χρόνια στην Ελλάδα και δυστυχώς αυτές οι δυναμικές συνεχίζονται. Ήμασταν λίγο πρωτοπόροι. Ήμασταν λίγο πρωτοπόροι, ναι. Δηλαδή, πολύ χαμηλά επίπεδα εμπιστοσύνης στα μέσα ενημέρωσης, πολύ υψηλή χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης για ενημέρωση. Βλέπουμε στην Ελλάδα ότι το ποσοστό των Ελλήνων που θεωρεί τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης την βασική του πηγή ενημέρωσης είναι σχεδόν το 1/3 των Ελλήνων χρηστών του διαδικτύου, ένα ποσοστό υπερδιπλάσιο, ας πούμε, των αντίστοιχων χρηστών του διαδικτύου στην Γερμανία ή στη Βρετανία. Βλέπουμε επίσης στην Ελλάδα πάρα πολύ μεγάλα επίπεδα αποφυγής ενημέρωσης. Ένα κομμάτι του κοινού, πολύ μεγαλύτερο από άλλες ευρωπαϊκές χώρες, λέει δεν θέλω να ενημερώνουμε άλλο. Αυτό που λέγατε πριν, ναι, ότι υπάρχει ένα κομμάτι του κοινού το οποίο. Ακριβώς. Και βλέπουμε και πολύ μεγάλα επίπεδα πίστη σε παραπληροφόρηση. Μεγαλύτερα και ίσως και από άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Έτσι λοιπόν, όλες αυτές οι προκλήσεις τις οποίες συζητούσαμε, όπως την παραπληροφόρηση, τις ανισότητες στην ενημέρωση, στην Ελλάδα τη βλέπουμε και σε ακόμα μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι το βλέπουμε σε άλλες χώρες. Η μειωμένη εμπιστοσύνη είναι και ένα χαρακτηριστικό που δεν αφορά μόνο τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αφορά μια σειρά από θεσμούς, ειδικά στην Ελλάδα. Οπότε πιθανόν συνδέεται, δεν ξέρω. Ακριβώς. Ναι. Όχι, είναι γενικευμένη καχυποψία απέναντι σε όλους τους θεσμούς, η οποία αποτυπώνεται και στο πώς ενημερωνόμαστε. Και σε όλους τους ανθρώπους. Ναι, ένα πολύ ενδιαφέρον έβριμα. Λίγο πριν κλείσουμε, ήθελα να ρωτήσω, έχοντας πει όλα αυτά, έχοντας πει για το fact-checking, για το τι μπορούμε να κάνουμε, τι μπορούν να κάνουν οι πλατφόρμες, τι μπορούν να κάνουν οι κυβερνήσεις κτλ. Τελικά είναι τόσο εύκολο πράγμα να καταλάβουμε τι είναι η αλήθεια, ενώ είναι σίγουρα κάτι αντικειμενικό. Σήμερα φοράω ένα πράσινο pullover, αλλά πολλές φορές τα πράγματα είναι πολύ πιο σύνθετα. Υπάρχει ένα μαγικό ραβδί, ας πούμε, που μπορούμε να πούμε ότι θα ανοίξουμε αυτό το διακόπτη και θα τελειώσει η παραπληροφόρηση, τηρώντας μάλιστα και όλες τις ισορροπίες σε σχέση με την ελευθερία της έκφρασης κτλ. Όχι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Κάποιες ειδήσεις είναι πάρα πολύ εύκολο να επαληθευτούν αν συνέβησαν ή όχι. Κάποια γεγονότα, να δούμε αν όντως συνέβησαν, αλλά αρκετές από τις πληροφορίες είναι πάρα πολύ δύσκολο να επαληθευτούν. Ακόμη και οι παληθευτές δεν μπορούν εύκολα να βρουν ποια είναι η πραγματικότητα. Και εκεί αυτό γίνεται ακόμα πιο δύσκολο σε περιπτώσεις όπως σε χώρες όπως η Ελλάδα, που δεν υπάρχει καν κουλτούρα επαληθευτών πληροφοριών. Γιατί εκεί ήταν και ένα πρόβλημα, γιατί υπάρχει πολύ δυσαρέσκεια, ας πούμε, στην Ελλάδα σχετικά με τους επαληθευτές πληροφοριών. Και όντως, σε αρκετές περιπτώσεις, η δουλειά των επαληθευτών, αλλά και η υλοποίηση των πολιτικών του Facebook μετά την επαλήθευση πληροφορίας έγινε με άτσαλο ή και επιφανειακό τρόπο. Είναι πολύ δύσκολο, αν δεν υπάρχει αυτή η κουλτούρα, να ξαφνικά να στηθεί από τη μια μέρα στην άλλη. Όντως είναι πάρα πολύ δύσκολο και δεν νομίζω ότι υπάρχουν μαγικές λύσεις που θα μειωθεί η παραπληροφόρηση στο ελάχιστο, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εργαλεία που υπάρχουν για να μειώσουμε έστω τη διάδοσή της, ειδικά όταν αυτή η παραπληροφόρηση είναι αποτέλεσμα μιας κακόβουλης στρατηγικής από πολιτικούς παράγοντες, από εξωτερικούς παράγοντες, με στόχο να βλάψουν τη δημοκρατία. Πέρα από το fact-checking που είπατε προηγουμένως ότι υπάρχουν κάποια στοιχεία που δείχνουν ότι λειτουργεί, τι άλλο μπορεί να είναι ένα τέτοιο μέτρο?
Νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο να συμβεί, ειδικά σε χώρες όπως στην Ελλάδα, όπου έχουμε πάρα πολύ χαμηλή εμπιστοσύνη στα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης, αλλά η στήριξη των μέσων ενημέρωσης τα οποία κάνουν ρεπορτάζ, γιατί υπάρχουν και ειδικά στην Ελλάδα, ξέρουμε πολλά μέσα τα οποία απλά αναπαράγουν ειδήσεις που βρίσκουν αλλού ή από τα πρακτορεία ειδήσεων, αλλά μπορούμε να βρούμε κάποια μέσα τα οποία μπορούν να κάνουν ρεπορτάζ και έχουν ανθρώπους που δουλεύουν ουσιαστικά για την επαλήθευση των πληροφοριών. Η στήριξη λοιπόν σε κάποια μέσα ενημέρωσης τα οποία μπορούμε να θεωρούμε σε έναν βαθμό την αξιόπιστα θα μπορούσε να μειώσει τη διασπορά της παραπληροφόρησης. Αλλά είναι δύσκολο να γίνει αυτό, ειδικά στην Ελλάδα, στο πολιτικό και κοινωνικό κλίμα που έχουμε αυτή τη στιγμή. Και ευθύνη σε αυτό έχουν βέβαια και τα ίδια τα μέσα ενημέρωσης, τα οποία συχνά, άθελά τους, συχνά διακινούν και τα ίδια παραπληροφόρηση μέσω όντως και μέσω την προσπάθειά τους να διακινήσουν πολύ γρήγορα πληροφορίες, για παράδειγμα. Ωραία. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Αντώνη Καλογερόπουλο, αναπληρωτή καθηγητή επικοινωνίας στο Ελεύθερο Πανεπιστήμιο των Βρυξελών, ερευνητικό συνεργάτη του Ινστιτούτου Reuters στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης. Μπορείτε μάλιστα να διαβάσετε και στο site της διανέωσης τα reports του για την Ελλάδα από το 2018 και μετά. Ήταν ένα ακόμη επεισόδιο της σειράς podcast με τίτλο Debrief από τη Διανέωσης. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε και ελπίζουμε ότι βρήκατε να κρατήσετε κάτι χρήσιμο. Αν θέλετε, μπορείτε να μας ακολουθήσετε σε όποια πλατφόρμα ακούτε podcast για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε κάτι καινούριο.